Δεν στέφεσαι βασιλιάς poolside glam των αρωμάτων για μια καλή πρώτη εντύπωση? Στέφεσαι όταν μέσα σε λίγα μόλις χρόνια από την κυκλοφορία σου το όνομά σου αναφέρεται στην ίδια ανάσα με τα πιο εμβληματικά sellers της γενιάς σου και έκτοτε τόσοι πολλοί προσπάθησαν να σε αντιγράψουν που η αναζήτηση του τέλειου dupe έγινε σχεδόν ανέκδοτο μέσα στην κοινότητα. Καλώς ήρθες στο Perfume Journey. Είμαι η Λιάννα, συλλέκτρια αρωμάτων για πάνω από 20 χρόνια και με πάνω από 300 επιλεγμένα πλέον αρώματα στη συλλογή μου και σε αυτό το κανάλι μιλάμε για το άρωμα. Έλα μαζί μου. Δημιουργήθηκε από έναν από τους πιο αναγνωρισμένους σύγχρονους αρωματοποιούς ως μέρος της επιστροφής ενός μεγάλου οίκου μόδας στην υψηλή αρωματοποιία. Μέσα σε ελάχιστα χρόνια έγινε μία από τις πιο εμπορικά επιτυχημένες κυκλοφορίες στην ιστορία του ίδιου του οίκου, όχι μόνο ανάμεσα στα αρώματά του, αλλά και συνολικά στην αγορά. Ένα άρωμα που χωρίς καμία υπερβολή άλλαξε άρδιν το πώς η ίδια η βιομηχανία βλέπει σήμερα την εμπορική δυναμική ενός designer αρώματος. Σε θρόνο. Στη σειρά μας Summer Kings, 10 εστεμένοι του καλοκαιριού ταξιδεύουν ένας-ένας προς τη θαλαμιγό Χριστίνα για ένα επικό φινάλε, το Summer Kings Gathering. Σήμερα παραδίδουμε την τρίτη πρόσκληση της guest list. Τι μας περιμένει συνολικά στη σειρά? Ο βασιλιάς The Greek, ο Yacht Club, η βασίλισσα του Cocktail Crush. Θα συναντήσουμε τον Άγγελο Σικελιανό, θα ταξιδέψουμε στην Τζαμάικα, το Τωρίνο, τη Σικιά και άλλα πολλά. Οπότε αν θέλετε να ανακαλύψετε ποιοι τελικά θα καθίσουν στο τραπέζι, ενεργοποιήστε τις ειδοποιήσεις για να μην χάσετε ούτε μία πρόσκληση. Τρίτο όνομα στη λίστα μας. Έχοντας αφήσει πίσω την φλερτη διάθεση της Τζαμάικα και του L'Impératrice, σήμερα αλλάζουμε εντελώς σκηνικό. Το Summer Kings Gathering μας καλεί να παραδώσουμε το κάλεσμα στον βασιλιά του Poolside Glam, τον Bradley Cooper. Ταξιδεύουμε στο Παμουκάλε, στις λευκές πισίνες που έχει σμιλέψει η ίδια η φύση, εκεί που στείνεται απόψε τον καλά για την πρεμιέρα της νέας του ταινίας. Γύρω όλοι οι showbiz, το ένα βαρύ όνομα δίπλα στο άλλο. Όμως μόλις εκείνος περάσει το κατόφλι, η αίθουσα σταματά για μία στιγμή. Και τότε αστράφτει το icy blue των ματιών του, σαν να είναι φτιαγμένο για να συνομιλεί με τα γαλάζια νερά που τον περιβάλλουν. Αυτή η απόχρωση έχει το όνομα Imagination του Louis Vuitton, ο βασιλιάς του Poolside Glam, φτιαγμένος για όποιον ξέρει να λάμπει, ακόμα και όταν όλα τα βλέμματα είναι στραμμένα πάνω του. Ο οίκος μας ζήτησε να φανταστούμε και το σκηνικό που έστησε εδώ η ίδια η φύση μοιάζει σαν να βγήκε από άλλο κόσμο, μετατρέποντας την ιδέα του Poolside Glam σε φυσικό υπερθέαμα. Ενώ ο Bradley για μένα ταιριάζει ιδανικά, γιατί το Imagination εκπέμπει την ίδια effortless πολυτέλεια που ενσαρκώνει και εκείνος. Μια φυσική γοητεία και συνειδητοποιημένη ωριμότητα, παραμένοντας σύγχρονος, κομψός και γεμάτος μαγνητισμό, οπτικοποιώντας έτσι τη λαμπερή φρεσκάδα και διάβγεια αυτού του βασιλιά. Ο οίκος Louis Vuitton επέστρεψε δυναμικά στην υψηλή αρωματοποιία το 2016, δημιουργώντας το δικό του ατελιέ Stickhouse, το Le Fontaine Parfumé. Στο τιμόνι, ο Jacques Cavalier Belletrude, που έχει ήδη δημιουργήσει θρύλους όπως το Acqua di Gio και το L'Eau d'Isée. Ο ίδιος είχε πει πως ήθελε να βάλει τον ήλιο σε ένα μπουκάλι και στο Imagination έβαλε κατ' εμέ το Παμουκάλε, παρόλο που η δική του έμπνευση ήταν ένα ταξίδι στην Ανατολή. Το Imagination κυκλοφόρησε το 2021 μετά από 5 ολόκληρα χρόνια in the making και όπως γνωρίζουμε όλοι έκανε πάταγο. Στην ψυχή του έχουμε το τσάι και όπως ισχυρίζονται πολλοί, ίσως είναι η καλύτερη εκτέλεση τσαγιού που κυκλοφορεί, γιατί εδώ ο Belletrude χρησιμοποίησε μια υπερσύγχρονη μέθοδο εκχύλησης ώστε να κρατήσει την καπνιστή γήινη πλευρά του φύλου χωρίς να γίνεται πικρό. Γύρω του έχτισε μια αντίθεση, μια γενναιόδορη δόση Ambrox, επαναεφεύροντας το Amber Accord, ζωηρά εσπεριδοειδή όπως κίτρο, περγαμόντο καλαβρίας, πορτοκάλι σικελίας, νερό λιτινησίας και ένα σπιρτόζο τζίντζερ νιγηρίας. Fresh, citrus, spicy, green, όλα μαζί σε μία ανάσα. Έτσι λοιπόν γεννιέται ένα high aesthetic άρωμα με μια αριστοκρατική αέρινη σιγουριά
φτιαγμένο για πρεστής και casual περιβάλλον, αλλά και με μια αντίθαση κατά τη γνώμη μου πλευρά, σαν σύγχρονος νέος, old money εκατομμυριούχος, που για να επικρατήσει έδωσε αντίθασα μάχες από αυτές που δεν φαίνονται. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε που τόσοι το θεωρούν τον απόλυτο βασιλιά των καθαρών καλοκαιρινών αρωμάτων αυτήν τη στιγμή, φέρνοντας μια πιο σύγχρονη και άφθαρτη οπτική της φρεσκάδας. Στο παρφούμο μάλιστα κατατάσσεται νούμερο 1 στα ανδρικά αρώματα, ενώ κάποιοι ισχυρίζονται ότι πήρε τα σκύπτρα από παραδοσιακά μεγαθύρια όπως το Aventus Cologne ή το Silver Mountain Water. Και όταν έρχεται η ώρα να αποδείξει αυτόν τον τίτλο στο δέρμα, δεν διαψεύδει. Όλοι αναγνωρίζουν την πυρηνική του απόδοση, κάτι που δεν συνηθίζεται για φρες άρωμα. Δεν εκπλήσει λοιπόν που η κοινότητα το περιγράφει σαν rich guy soap ή πολυτελές πεντάστερο σπα, και παρά την υψηλή του τιμή, πολλοί καταλήγουμε να αγοράζουμε δεύτερο μπουκάλι. Βοηθάει βέβαια και το ότι είναι refillable, συνεπώς χαμηλώνει ελαφρώς το κόστος. Φοριέται από όλους, όσο κι αν το κατατάσσουν ως αντρικό. Εγώ διαφωνώ πάντα με τέτοιες ετικέτες και εγώ προσωπικά δεν έχω σταματήσει να δέχομαι κομπλιμέντα όπου κι αν το φορέσω, σε δρόμους, σε διαδρόμους, συνεχώς, όπως συμβαίνει και με όλους. Αυτός λοιπόν είναι για εμένα ο βασιλιάς του Poolside Glam. Μια λάμψη icy blue βγαλμένη από άλλο κόσμο. Ο Bradley επιβεβαίωσε την παρουσία του. Ήρθε η ώρα όμως να βγούμε από την φαντασία. Ο επόμενος εστεμένος μπαίνει στο event ως ο Έλληνας. Γυρίζουμε Ελλάδα ψάχνοντας τη διανόηση. Σας ευχαριστώ πολύ που με συνοδεύσατε στο σημερινό μας βασιλικό ταξίδι, και αν νιώσατε ότι μάθατε κάτι καινούριο σήμερα, θα χαιρόμουν πολύ αν μου το δείχνατε με ένα like ή αν κάνατε εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάσετε την επική μας σειρά Summer Kings. Να θυμάστε, οι απόψεις αυτές είναι προσωπικές δικές μου, αυτή είναι η δική μου guest list και ο καθένας νιώθει το κάθε άρωμα με τον δικό του προσωπικό τρόπο. Ποια είναι όμως η δική σας guest list του καλοκαιριού? Πείτε μου στα σχόλια, θα χαρώ πολύ να την ακούσω. Μέχρι να σας ξαναδώ, πειραματιστείτε, ανακαλύψτε και αφήστε το άρωμα να σας ταξιδέψει. Γεια σας!